Non-Curable, the podcast of which we gather. Και την πίναμε. Το τραγούδι μας. Το κομμάτι μας. Το κομμάτι μας. Από πότε είναι το κομμάτι μας? Γιατί δεν είχε γίνει το κομμάτι μας όταν ήταν το κομμάτι μου και τώρα έγινε το κομμάτι μας, τώρα που είναι το κομμάτι μου? Έτσι. Διότι. Εγώ θα το πω πάλι. Διότι Ο Σοκράτης δεν θα μπορούσε να είχε πει και Σοκράτη, εσύ την πίναμε. Ενώ ο Σύμποϊ θα μπορούσε να είχε γράψει ό,τι είπε ο Σοκράτης. Έτρεξε καρέκλα σου όπως τρίξανε τα κόκαλα του Σοκράτη. Socrates, is that you? Welcome back, Socrates of Athens. Και αποχαιρετούμε το Σύμποϊ και υποδεχόμαστε τον Σοκράτη. Ωραίο όνομα το Σοκράτης όμως, Ναι, ωραίο είναι. Γιατί το... Ναι, ωραίο είναι. Είχα έναν συμμαθητή στο δημοτικό πολύ μαλαξιμένο γι' αυτό. Γι' αυτό σου έχει μείνει τώρα εσένα. Ελπίζω να μην καταλάβει ποιος είμαι και να μην το δει ποτέ. Αν το δεις, bye. Αν το δεις να μείνεις μαλακισμένο. Εγώ είμαι και το ανακριτικό το φως, αλλά για κάποιο λόγο μου αρέσει λίγο. Και εμένα. Ναι, επίσης μου αρέσει που το κινητό είναι στηριγμένο στο Stephen King. Αυτό πρέπει να το βάλω. Μισό. Αυτό είναι τέλειο. Στέφανος Βασιλιάς. Ο Σαμίρ και η μάνα του Στέφανου. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Αλλά οι τελευταίες ώρες που έχουν περάσει, χρειάστηκε να μου αφιερωθεί ένα τραγούδι που το έχω... Χρειάστηκε να κουμπώσει. Με έλεξα τα νύλ, στέκομαι. Indeed. Είδες που το ανέβασα σήμερα? Στο Instagram. Δεν με παρακολουθείς. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Πλάκα κάνω. Καλά. Εγώ φταίω που έχω πολλούς followers Και δεν ξέρεις τι να πρωτοβείς. Ναι. Δηλαδή εντάξει. Και για πες για το τραγούδι που αφιερώνεται σήμερα σε σένα. Α, ναι. Και το τρένο πια χάνεται σαν το φως μιας ημέρας. Κι ήθελα τόσα να σου πω, πως αγαπώ να σου φωνάξω. Αχ, να μπορούσα μια ζωή. Λοιπόν, αν μας βλέπει κανείς από X Factor, The Voice, Να μας πάρει. να μας στείλετε email. Ναι. Εμένα να ξέρεις ένα άχτη έχει ο παππούς μου. Από μικρό παιδί μαλάκα. Πόσο ήμουνα? Στο δημοτικό ακόμα. Επειδή τραγουδούσα στις γιορτές στο δημοτικό, γύρω και έκανε: εγώ ένα θέλω από σένα που είσαι το πρώτο μου εγγόνι και σου έχω αδυναμία. Να πας στο The Voice. Να μας κάνεις περήφανος. Να σε πάρω στο X Factor. Θα νικήσεις. Να πας. Ακόμα μου το λέει. Έχω τον ψινάκι, κατάλαβες. Θα με πάει Eurovision. Εσύ αγάπη μου δεν είσαι να κάθεσαι εδώ. Είσαι να πας στο The Voice, είχαν X Factor. Εσύ αγάπη μου είσαι μια star. Ο Ψινάκης, ας πούμε, τι στον Μπούτσο έχει φωνή του και είναι έτσι. Και είναι και έχει κατεβάσει 17 πούτσες. Δεν νομίζω ότι καπνίζει. Σαν φουγάρο. Α, ναι. Ναι. Ναι, αλλά Το Τζέλα Δέλτα λιγότερο κάπνιζε. Το Τζέλα Δέλτα δεν είχε φουγάρο αρχικά. Σωστό. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, δεν γίνεται όμως από τη στιγμή που γεννήθηκες, γιατί δεν μπορεί να μου το πάρει κανείς αυτό. Από τη στιγμή που γεννήθηκε αυτός ο άνθρωπος, απλά μιλάει έτσι. Βγήκε από το μονί της μάνας σου και της έλεγε: μωρή, δεν με γανέλους και να πάρεις πάλι μέσα. Είναι πως στις θρησκευτικές εικόνες ο Ιησούς γεννιέται πάντα με κεφάλι μεγάλου άντρα. Τι? Δεν το έχω παρατηρήσει. Δεν φαίνεται ποτέ τελείως μωρό. Ποτέ τελείως. Γιατί είναι... Για να φαίνεται τη μεγαλοπρέπειά του. Ναι, αυτό. Έτσι ήταν και ο Ψινάκης. Ήτανε... Περπάτησε ώστε να τρέξει ο Ιησούς. Είναι ο Ηλίας Ψινάκης σε μετενσάρκωση του Χριστού.
Και αποχαιρετούμε τον Ιησού. Και υποδεχόμαστε τον Ιησού Χριστό. Όχι. Και αποχαιρετούμε τον Ιησού Χριστό και υποδεχόμαστε τον Ηλία Ηλία Ψινάκη. Έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Ναι. Δηλαδή... Μην μπερδέψουμε και την πουτσα με τη βούρτσα. Το Σηκώθηκαν έχω πάθει μια φορά. Όπως θα έλεγε. Όπως θα έλεγε ο Ψινάκης, σηκώθηκαν τα καρότα να γαμίσω το μανάβι. Πω πρέπει να δούμε γυροκομείο όταν τελειώσουμε, έτσι. Πρέπει. Μετά πρέπει να δούμε. Στο edit θα έχουμε το γυροκομείο στο πλάι. Να βλέπουμε. Και την πίναμε. Και την είδαμε. Λοιπόν... Για πιάσε ένα τερέα. Δεν κάνουμε πρόθεση προϊόντος. Αλλά άμα θέλετε... Άμα θέλετε να μας δώσετε. Είμαστε και μέλη του Icos Club. Εγώ δεν είμαι. Εγώ είμαι και θα ήθελα σας παρακαλώ πάρα πολύ πόντους, γιατί είμαι φτωχάντζα. Πόντους για να μπορώ να παίρνω τα τερεάκια μου, να μπορώ να καπνίζω με την ησυχία μου. Ούτως ή άλλως εσείς χαρά θα κάνετε άμα εγώ πάθω κάτω από τα τερέα. Γιατί? Γιατί θα έχω πάρει πολλά παραπάνω. Άμα μου δώσουν πόντους θα πάρω περισσότερα, θα πάθω κάτω από τα τερέα. Ναι, αλλά μετά θα τα κόψεις. Όχι. Όχι. Τι θα είσαι? Ο Ψινάκης στο κρέβατο. Φέρτε με ένα μάλμπορο μαλακό. Μόνο σκληρό. Τι διαφορά έχει το σκληρό με το μαλακό? Το πακέτο. Το μαλακό πώς είναι, δεν έχω δει. Μαλακό. Δηλαδή είναι ένα πακέτο Σαν καπνός. με μαλακό χαρτί. Mm. Και τύπου, το χαρτί είναι... Πώς να σου το πω τώρα? Σαν χαρτί περιοδικού, αλλά το περιοδικό από μέσα το χαρτί. Τέτοιο χαρτί. Όχι Και απ' όμως- έξω έχει τη ζελατίνα. Όχι όμως το τσιγάρο. Όχι, το τσιγάρο είναι ίδιο με το πακέτο, Marlboro. Ναι, ναι. το πακέτο. Ναι. Αυτή είναι η μόνη διαφορά. Αλλά εμείς αυτά που παίρναμε συνήθως ήταν το σκληρό. Τα καμπέλ. Mm. Ναι, Κάμελ μπλε μόνο. έτσι. Αν μπορούσα να καπνίσω ακόμα θα του ζητούσα ένα sponsorship. Το σημερινό επεισόδιο τι έχει να κάνει για το conspiracy του καπνίσματος. Ωραία. Και για ξεκίνα. Το κάπνισμα. Είναι καλό. Ξέρεις Θα μας τι? κατεβάσουνε. Ποιος? Ανεβαίνουμε. Όλο ανεβαίνουμε. Κοίτα, Δεν θέλεις να θεωρητικά. γίνω η νέμεσή σου. How old are you? Ρουμάνια. Πώς το λένε? Η νοικοτήνη Mm. σαν ουσία δεν είναι βλαβερή. Ναι. Ίσα ίσα Mm. βοηθάει και τον εγκέφαλο. Mm. Το κακό Το είναι... γεγονός είναι ότι το καπνίζουμε. Ναι, αυτό το ότι ερεθίζουν τα πνεύματα. Το ότι ο καπνός, η θερμότητα ερεθίζει τα πνευμόνια μας. Αυτό είναι το πρόβλημα. Mm. Αλλιώς η νοικοτήνη δεν είναι προβληματική. Ωραία, να παίρνουμε τσίχλες νοικοτήνης να τελειώσει η δουλειά. Κριτικά. Γιατί δεν το κάνουμε αυτό? Γιατί μας αρέσει το πούφα πούφα. Ισχύει. Η μισή φου, απόλαυση. Και την πίνουμε. Η μισή απόλαυση, είτε στο τσιγάρο είτε στο οτιδήποτε άλλο καπνικό, είναι να βλέπεις τον καπνό. Mm. Γιατί. Even if my name was Natalie. είναι. Δεν την έχεις δει την Natalie. Τι είναι η Ναταλίνα? Είναι μια τύπισσα. Δεν ξέρω τι γίνει διάσημη. Είναι όπως όλοι οι Αμερικάνοι που απλά από κάπου ξεφυτρώνουν και ξαφνικά για κάποιο λόγο κάτι σημαίνει η ύπαρξή τους. Μια τέτοια τύπισσα είναι κι αυτή. Και είναι μια φωτογραφία συγκεκριμένη που κάνει vape. Γυρνάει να φυσήξει τον καπνό και τραβάει κάμερα και είναι σαν τσαγέρα, μπρο. Θα το βάλω και μετά για όσους δεν γνωρίζουν. Είναι σαν τσαγέρα. Τόσο καπνό βγάζει. Όχι. Θα καταλάβει τι είναι σαν τσαγέρα. Natalie Nine. Είναι ασημένια. Αυτή είναι. Ναι, που έλεγε η Νίκη Μινάς στο τραγούδι Even if my name was Natalie Nine, you bitches still couldn't check me. Because you got a chin for days, sweetheart. Oh, she does have a chin for days. Hi. Η Ναταλίνα τι θα έλεγε για το κάπνισμα? Δεν τη βλέπεις. Τι νομίζεις θα πει? Θα κάνει...
The choo-choo terrain. Το terrain, τι είναι? Το terrain. Ναι. Terrain. Νομίζω έχει να κάνει Με έδαφος. Έχεις κάνει σφράγισμα? Ναι, έχω κάνει. Αλήθεια? Εγώ ούτε ένα. Αλήθεια. Εγώ έχω κάνει 2. Αλλά ήταν πολύ εξωτερικά. Οπότε δεν πόνισα καθόλου. Η αδερφή μου, on the contrary, έκανε 4 που ήταν πολύ βαθιά. Βέβαια έχω να πάω οδοντίατρο πάρα πολλά χρόνια. Το ξέρεις πρέπει να πηγαίνουμε κάθε χρόνο για καθαρισμό, έτσι? Δεν έχω κάνει ποτέ καθαρισμό. Ούτε εγώ. Και δεν έχω κάνει ούτε ένα σφράγισμα. Παρ' όλα αυτά. Thanks, jeans. Ευχαριστώ, jeans. Cat's eye jeans. I have great jeans. Γκρι γάιδαρο νεκροταφείο. Θα συνεχίσω να πεθαίνω στο γκρι γάιδαρο νεκροταφείο. Pink Pony Club. Το νεκροταφείο που κολλάει. Άμα γίνει γκρι γάιδαρος. Pink Pony. Ναι, εγώ είπα γκρι γάιδαρος νεκροταφείο. Το αντίστροφο. Το αντίστροφο του ροζ. Όχι. Ποιανού? Το Της αντίστροφο. χαράς. Ναι, το αντίστροφο ενοιολογικά θέλει. Θέλεις να μιλήσουμε για αυτή την ταινία που είδαμε χθες? Είδαμε μία τσόντα χθες. Καταπληκτική. Τι ήταν η άλλη? Ήταν η άλλη έτσι, ο άλλος από εδώ και κάνανε πορτογαλικό. Αυστρέζικο ήταν αυτό βασικά. Αυστρέζικο. Ναι. Αυστριακό. Μην πιάσω το προηγούμενο επεισόδιο και τον μπιφ που έχω με τον Μπαμπινιώτη πάλι. Θα αρχίσουμε... Λόξιγκα θα έχεις μωρή, λόξιγκα. Πάλι καλά. Που είναι ζωντανός ο άνθρωπος να τον πιάσει και λόξιγκας. Και λέει αύριο πρωτοσέλιδο. Γιώργος Μπαμπινιώτης νεκρός βρέθηκε στα 86 του χρόνου. Ναι, μετά θα γίνουμε... Θα μας πάνε μέσα. Mama, I'm in love With a criminal. Η Ζέτα όταν θα έρθει να με βλέπεις στις φυλακές τα σίδερα. Όταν θα είμαι φυλακή θα άρχεσαι να με φυλάς. Όταν θα είμαι φυλακή. Από το cringe. Με πιάσε... Με πιάσε ένα ρίγος. Όχι, με πιάσε όντως ένα ρίγος. Άρχισα να τρώγομαι παντού. Δεν ξέρω, μιλάω. Όχι, μίλα, σε παρακαλώ. Λοιπόν, είδαμε χθες μια ταινία που λεγόταν Bernie's Videos. Εν τω μεταξύ, τον λέμε τόσο καιρό Bernie, αλλά είναι Benny, όχι με R. Ας το διάλογο. Είναι Benny's Video. Excuse-moi. Τέλος πάντων. Ναι, ήταν μια ταινία με ένα παιδάκι. Εν τω μεταξύ να σου πω κάτι. Αν ρωτάς εμένα, Δεν ήταν τόσο ακραίο. ένα αυτό ισχύει. Δεν ήταν καθόλου ακραία βασικά. Ξέρεις τι, έτσι όπως ξεκινούσε, περίμενες ότι θα χειροτερέψει πάρα πολύ. Θα σου πω, αρχικά σαν ταινία δεν ήταν καλή. Αν ρωτάς εμένα. Ήταν λίγο... Κάτι της έλειπε, δεν ξέρω, το σενάριο δεν ήταν καλό. Ειδικά στο σημείο που μετά φύγανε για να πάνε εξωτερικό και αυτά. Δηλαδή, μέχρι το σημείο, πρώτα απ' όλα, για μένα ήταν λάθος που τη σκότωσε στην αρχή. Ναι. Για μένα θα έπρεπε να γίνεται στο τέλος. Δηλαδή, και όχι απαραίτητα να μας δείξει ανάμεσα ότι τον καλύψανε και αυτά. Αλλά να γίνει στο τέλος. Δηλαδή, έδειξε αυτό με τα βίντεο και αυτά ότι είχε αιμονή, αλλά είδαμε μόνο 2-3 gory βίντεο. Και ναι. μόνο ένα, δηλαδή εγώ περίμενα ότι επειδή είχε αυτό και έλεγε ότι μπαίνει στον κόσμο με τα media και αυτά, τα τρομακτικά και τα βία, ότι θα έχουμε οριακά η μισή ταινία θα είναι found Ναι. Αυτό θα είναι μέσω από found ναι. footage, που εν μέρει ήταν σε κάποια σημεία, αλλά ήταν σε πολύ άκυρα σημεία. Όχι, ήταν πολύ κακή. Θεωρώ ότι η εκτέλεσή της
όχι της κοπέλας, της ταινίας, δεν ήταν καλή. Δηλαδή θα μπορούσε να γίνει με πολύ πιο καλλιτεχνικό τρόπο. Ναι. Και να παίξουν όντως με το βίντεο, γιατί έχεις άπειρες... Ναι, δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλές ταινίες που βασίζονται στο found footage και ξέρεις. Το Blair Witch Project. Δεν το έχω δει ακόμα. Ούτε εγώ, αλλά λένε ότι είναι πολύ καλό. Ναι, αλλά θέλω να δω έτσι για το γαμό το πώς είναι. Αλλά ρε παιδί μου, ούτε η σκηνή... Η μόνη σκηνή που μου άρεσε περισσότερο από όλες με το found footage ήταν εκεί στο τέλος που είχαν ξεφορτωθεί όλα τα βίντεο τα δικά του και είχε μείνει μόνο αυτό που φαινόταν λίγο η άκρη του κρεβατιού που το είχε βάλει αυτός επίτηδες για να ακουστούν οι άλλοι. Και τότε όταν συνέλαβαν εν τέλει τους γονείς του, δείχτηκε σε found footage. Σε CCTV. Αυτό ήταν πολύ ωραίο. Ναι. Αλλά δηλαδή το μόνο που είδαμε ήταν αυτό με το γουρούνι στην αρχή. Και επίσης δεν έδωσε αυτή την αιμονή. Δηλαδή δεν έβλεπα ένα αιμονικό παιδάκι εγώ. Έβλεπα ένα παιδάκι το οποίο απλά έκανε κάτι, απλά για να το κάνει. Δεν είχε καμία συνείδηση για αυτό που έκανε. Που δεν είναι αυτό το θέμα. Το θέμα είναι ότι θα μπορούσε να πάει πολύ πιο sick η όλη φάση. Και όχι μόνο αυτό, δεν το πούλησαν σαν αιμονή. Ναι, δηλαδή, αυτό. μου λες ότι είναι ένα παιδί το οποίο έχει φάει τη ζωή του να βλέπει συνέχεια τέτοια βίντεο και να πηγαίνει συνέχεια στο βίντεο κλαμπ. Μία παρένθεση. Αυτό το παιδί είχε ένα δωμάτιο τύπου αρκετά γκρι, αρκετά μικρό, γεμάτο οθόνες. Και το απ' έξω το έβλεπε μέσω μιας κάμερας. Είχε μια τεράστια τζαμαρία. Ναι, και την είχε κλειστεί με μαύρες κουρτίνες. Ναι. Αλλά επέλεγε να το δει μέσα από κάμερα. Ναι, το έξω. Το οποίο είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πάρα πολύ. Αλλά δεν χρησιμοποιήθηκε πουθενά. Δεν χρησιμοποιήθηκε πουθενά. Που και αυτό θα μπορούσε να έχει χρησιμοποιηθεί στο τέλος, να το έχει αφήσει επίτηδες ανοιχτό, να δείξει τον πατέρα να διώχνει να βγάζει το κορίτσι έξω. Α, μα την έβαλα στην τουαλέτα. Α, ναι, σωστό και αυτό. Και πάλι θα μπορούσε όλο να παίξει πολύ ωραία. Και δεν φάνηκε να είναι low budget ταινία. Αλλά θα μπορούσε να είναι low budget με πάρα πολύ τέλειο τρόπο. Ναι, παιδί μου. Δηλαδή δεν είναι καν αναγκαίο. Μία οθόνη είχαν ουσιαστικά και τα υπόλοιπα ήταν. Οι υπόλοιπες οθόνες ήταν κλειστές και τα υπόλοιπα ήταν και καλά σαν κασέντες που δεν τις είδαμε ποτέ. Και υποτίθεται έκανε και ταξίδι στην Αίγυπτο που τα πλάνα φαίνονταν αρκετά αληθινά. Αληθινά ήταν ρε, σίγουρα. Αλλά εμένα αυτό που με πείραξε είναι ότι αυτό πρώτον δεν το πούλησαν σαν αιμονή. Δηλαδή, άμα θέλεις να πιστέψεις ότι είναι αιμονικός με αυτό, μία ώρα βάλαμε να βλέπω βίντεο μαζί του. Ναι, κυριολεκτικά. Τύπου θα το δεχτώ, γιατί θα μου δώσει να καταλάβω το mindset αυτού του ανθρώπου. Ότι εγώ που επέλεξα τώρα να δω μία ταινία, με βάζεις να μπω στο τρυπάκι αυτού που οι μόνες του επιλογές είναι να κάθεται μπροστά από αυτό και να βλέπει αυτά τα βίαια πράγματα. Το American Beauty πρέπει να δεις. Ναι. Πρέπει να δεις το American Beauty. Θα το δω. Γιατί παίζει εκεί πέρα με έναν τυπά που είχε αιμονή με τα βίντεο και έντρεφε βίντεο και τα λοιπά. Και έχει και αυτό πάρα πολύ ενδιαφέρον και έχει να κάνει και λίγο με την παιδεραστία και τέτοια. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ναι. Και μετά απλά τη σκότωσε στα πρώτα 20 λεπτά. Έλα μου ντε, την έφαγε την κουπέλα έτσι. Που μαλάκα, ήμουνα... Το είπα ότι θα το κάνουμε αυτόν τον τρόπο. Ισχύει. Αλλά μου το έδωσε πάρα πολύ νωρίς. Ένα αυτό. Και δύο, πώς γίνεται ένα παιδί... Αρχικά δεν μας έδειξε πώς έφτασε σε αυτό το σημείο να είναι ικανός να σκοτώσει έναν άνθρωπο. Ακριβώς. Βλέποντας απλά ένα βίντεο ενός γουρουνιού να πεθαίνει. Ναι. Δεν γίνεται. Και μετά το μόνο άλλο βίντεο που μας έδειξε ήταν αυτό με ένα και καλά τερατόμορφο πλάσμα που ήταν μέσα στο αμάξι. Θυμάσαι που ήταν ένας τυπάς μέσα σε ένα αμάξι και τρέχανε και είχε χάσει το wheel. Κάτι τέτοιο. Καθόλου. Τέλος πάντων. Καλά, ήταν πολύ αδιάφορο. Αλλά δηλαδή απλά μας έδειξε αυτό το βίντεο με το γουρούνι που το πήγαινε μπρος πίσω. Εντάξει, Klein Mind που το είδες αυτό. Ναι. Ο μισός πληθυσμός την εποχή εκείνη και ειδικά σε κάποιες χώρες, ειδικά σε αγροτικές περιοχές, έχει δει αυτό το πράγμα. Έχω δει να σφάζουν αρνί, παιδί μου. I haven't killed no one and I'm not planning to, the fuck. Οπότε, δηλαδή μου φαίνεται περίεργο να το έχει δει αυτό και απλά να είναι μόνο αυτός ο λόγος που συμβαίνει αυτό. Εκεί ήταν η τρύπα. Ναι. Γιατί να είναι μόνο αυτός ο λόγος. Και
μας δείχνει μετά, ρε παιδί μου, ότι ξέρω εγώ, οι άντρες του χωριού πήρανε το γουρούνι και τέτοιο και οι γυναίκες καθόντουσαν στην άκρη και μετά αυτή τον είπε δειλό. Οπότε πληγώθηκε ο ανδρισμός του και καλά, επειδή ήταν και πολύ μάγκας και κάπνιζε και έκανε. Αλλά δεν μου έχεις δείξει τίποτα για τον ανδρισμό αυτού του παιδιού για να καταλάβω ότι επειδή θα τον πει δειλό θα έχει σκοπό να τη σκοτώσει. Κατάλαβες τι εννοώ? Ναι. Δηλαδή... Το συμπεριφοριακό άρα ήταν η τρύπα. Ναι, και το παιδί σαν παιδί είχε πολύ ιδιαίτερο ο ηθοποιός. Είχε πολύ ιδιαίτερο τρόπο που έπαιζε. Είχε ενδιαφέρον. Ο ηθοποιός και η μάνα. Η μάνα του πρωταγωνιστή. Αλλά είχε τόσες τρύπες που δεν έβγαζε νόημα. 3 ήταν. Οι τρύπες. Ποιες? Εδώ. Ναι, την πυροβόλησε 3 φορές. Εν τω μεταξύ η μαλάκα πώς κατάφερε να κλέψει αυτό το όπλο και να μην το καταλάβουν ποτέ. Τέλος πάντων. Παίρνεις βίντεο, άμα θέλετε να το δείτε. Είναι ωραία ταινία για να περάσει την Κινηματογραφικά ήταν όμορφη. ώρα. Ναι, είχε ενδιαφέρον πώς τραβούσαν τα πλάνα και τέτοια. Και τα χρώματα που ήταν όλα συγκεκριμένα. Ακριβώς. Αλλά μέχρι εκεί. Δηλαδή δεν μπορώ να πω ότι ενθουσιάστηκα. Αν της έβαζα ένα rating μέχρι τα 5, εγώ θα έβαζα ένα 2. Και εγώ 2 θα έλεγα, ούτε 2,5 ξέρω εγώ για τις ιδέες πιο πολύ, αλλά οι ιδέες δεν εκτελέστηκαν σωστά σε αντίθεση με την κοπέλα. Εγώ τώρα λέω να αναφερθούμε λίγο στα χταπόδια. Διότι Καταρχάς έχεις Disney Plus εδώ, να πάμε μετά να δούμε χταπόδια. Δεν πειράζει. αν και Μπορεί να το έχεις στο YouTube. δεν υπάρχει έτσι. Γιατί ρε, αφού είναι από το BBC Earth. Θα το ψάξουμε. Αλλά έχει προσφορά 2,99. BBC. Είναι. Πήγα να σπάσει το κρεβάτι. Έσπασε. Τα χταπόδια είναι Πόδια μαλάκα. τα πιο υπερφανταστικά πλάσματα. Σε όλο το universe. Period. Το είπαμε. Period. Κάντε ό,τι θέλετε με αυτή την πληροφορία. Κυριολεκτικά πρέπει να πάτε να δείτε, να βρείτε αυτό το ντοκιμαντέρ. Άμα το έχει στο YouTube θα το βάλουμε στην περιγραφή. Αν δεν το έχει, όσοι έχετε Disney, Εκμεταλλευτείτε το, σας παρακαλώ. το μαλάκα. The Secret. Λέγεται Secrets of the Octopus. The Secret. Ναι, κάπως έτσι. Ναι. Έχει... Secret World of the Octopus, θα το βρείτε. Γράψτε Secret. Secrets of the Octopus λέγεται σίγουρα. Γιατί θυμάμαι ότι στο... Έλα, θα το κρατάω με Δεν έχω πιεστής. θέμα. Στο Disney έχει και άλλα Secrets of the συγκεκριμένα Έχει ζώα. το Secret Lives of Mormon Housewives. Αυτά είναι τα επόμενα υπερφανταστικά πλάσματα για τα οποία θα μιλήσουμε σήμερα. Στο Disney μόνο το έχει. Καλά, θα βάλω. Δεν το ακούσατε αυτό? Τι είναι το VPN? Και έχουμε sponsor σήμερα. Όλοι έχουν sponsors VPN. Το ξέρω. Μαλάκα, πόσα VPN υπάρχουνε? 4-5. 6-7. Α, εντωμεταξύ κάτι φούλα άκυρο. Πλέον η Αφρική έχει το δικό της ίντερνετ. Δηλαδή έχουν δικούς τους δορυφόρους και δικές τους εταιρείες τηλεφωνίας, δεν ξέρω τι εταιρείες είναι αυτές. Και έχουν δικό τους ίντερνετ πλέον, δεν έχουν το Western. Αλήθεια? Ίντερνετ, ναι. Άντε. Πολύ καλό. Ναι. Τους έχουν φάει. Μέχρι και το ίντερνετ το δικό μας έπρεπε να τους επιβάλλουν. Well, good for them. Oh, good for them. Yeah. Period. Ναι, να δείτε αυτό το... Είναι 3 επεισοδιάκια ντοκιμαντέρ. 40 λεπτά. Είναι τα πιο γρήγορα 40 λεπτά της ζωής σου. Το πρώτο επεισόδιο ειδικά Είναι top. είναι top. Το δεύτερο... Το δεύτερο γαμάει, αλλά το πρώτο επεισόδιο σε κάνει τόσο fascinate με πράγματα που δεν ξέρεις. Ναι. Το δεύτερο απλά βλέπεις λίγο τη ζωή ενός χταποδιού.
Βασικά πάνω κάτω. το δεύτερο ξέρεις γιατί. Στο συμπεριφοριακό. Αυτό. Το πρώτο είναι πολύ βασισμένο στις τακτικές του και πώς λειτουργεί και πώς αλλάζει χρώματα και τέτοια. Ναι. Το δεύτερο είναι πώς λειτουργεί ο εγκέφαλός του. Που εντωμεταξύ, μιας και αναφερθήκαμε λίγο στα χρώματα, είναι σαν κινούμενοι εκτυπωτές. Ναι. Σαν κινούμενοι εκτυπωτές. Έχουν στο δέρμα τους σάξ. Έχουν 20 εκατομμύρια σάξ. 20 εκατομμύρια και οι μυς στο σώμα τους εναλλάσσουν συγκεκριμένα χρώματα και συγκεκριμένη ποσότητα. Ώστε να δημιουργούν pigments. Ναι. Δηλαδή, ουσιαστικά όπως κάνουν contract και release τους μύες τους, απλά ανάλογα με το πώς το κάνουν, πόσο δυνατά και τέτοια, δημιουργούν διαφορετικά χρώματα. Σοκ. Και δημιουργούν και διαφορετικά textures. Εγώ για το textures δεν το ήξερα. Ούτε εγώ το ήξερα. Μπορεί να αλλάζουν. Πώς λέγεται στα ελληνικά το texture? Υφή. Ναι, τύπου από τελείως λία να μοιάζουν Σαν πέτρα. Ναι, σαν πέτρα ή να μοιάζουν με κοράλια. Ναι, που τα κοράλια είναι πολύ σάχαρη. Εν τω μεταξύ το ξέρεις ότι τα γατιά μπορούν. Γι' αυτό κάποιες φορές τα litters από τα γατιά έχουν διαφορετικά χρώματα, γιατί μπορεί να είναι από διαφορετικούς πατεράδες. Τι? Μία γάτα, πες του γεννάει 6 γατιά, ωραία. Ναι. Τα 3 μπορεί να είναι από έναν γάτο, τα άλλα 2 από έναν γάτο και το ένα από άλλο γάτο. Ναι. Α, είναι όπως τα χταπόδια που κρατάει το sperm μέσα. Α, δεν ξέρω πώς λειτουργεί. Τα χταπόδια κρατάνε το sperm μέσα τους. Ναι. Και άμα βρουν έναν που τους αρέσει πολύ, βγάζουν τα προηγούμενα sperms και του λένε θα τα αφήσω πίσω, θα κρατήσω το δικό σου. Κάνε μου πολλά παιδάκια. Έτσι. Και το μεταξύ και αυτό είναι φανταστικό, γιατί απλά έχει ένα συγκεκριμένο πλοκάμι, το αντρικό χταπόδι. Ναι. Που απλά εισχωρεί κάπου συγκεκριμένα μέσα σε κάποιο tube του γυναικείου. Είναι Ναι, και είναι απλά mind-blowing. Φαίνεται τόσο απαλό. Ναι. Γιατί δεν είναι αυτό το... Απλά κάθονται και δένονται με ένα κομμάτι. Έχεις δει πώς κάνουν σεξ τα σαλιγκάρια? Όχι. Μπερδεύονται το ένα με το άλλο. Και γίνονται σαν να παίρνεις μια κλωστή και να τη γυρνάς. Αυτό κάνουν. Μπορείς να το δείξεις? Ναι. Θέλω πάρα πολύ να το δω, είμαι πάρα πολύ περίεργος. Το έχει ανεβάσει και η Fiona Apple. Και έλεγε ότι είναι πάρα πολύ mesmerizing και δεν είναι πολύ ωραίο. Αλλά είχε κάτι γυμνοσάλιαγγες που απλά κάνουν internet. How do naked snails reproduce? Πώς λέει? Εν τω μεταξύ πρέπει να δούμε και το ντοκιμαντέρ για αυτή τη γαρίδα που μπορεί να ρίξει αστρονομική γουνιά. Ναι! Η γαρίδα σου περίεργος. Ναι, μαλάκα. Είναι μάντης γαρίδα. Ναι. Ναι. Μαλάκα. Έπαιξε μπουνιές με ένα χταπόδι, μαλάκα. Χταπόδι. Και τύπου το χταπόδι φαινόταν ότι πόνεγε και είναι μια γαρίδα τύπου τόση. Τόσο δούλα, μαλάκα. Και έλεγε ότι η ταχύτητά της είναι όσο μια σφαίρα. Ναι. Μέσα στο νερό. Αυτό που το πας. Που το νερό. Έχει διαφορετική Ναι, όθηση. Και βαρύτητα. Σε σταματάει, Ναι. Σοκαριστικό. Και έχει και πανέμορφο χρώμα. Πανέμορφο. Μαλάκα, φουλ. Αν ήμουν τέτοια γαρίδα, δεν θα φοβόμουν τίποτα. Γιατί δεν είναι να φοβάται? Ναι. Όχι. Ναι. Ναι. Όχι. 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 Νιόκι. Πω, νιόκι. Εγώ, παιδιά, τώρα θα ήθελα πάρα πολύ σούσι. Θα γίνει και mukbang αυτό το επεισόδιο από ό,τι φαίνεται. Γεια σου, πιάσα ένα τερέα. Μέχρι καλά τα έχουμε πάει. Τα έχουμε πάει πολύ καλά. Το έχεις εκεί το... Όχι. Where is the kondar? Πες να το βάλω στην τσέπα μου. Where is the kondar? Είναι μα τσέπα. Oh, here it is. Alright. Oh, come on. Take mine. My Shayla. Take my kondar. Thank you. I love the green contour. The green kondar. The green contour. Αν έχεις γενικά μπαταρία. Το δικό μου. I am not a danger to myself or others. Yet. I am a menace to society. Don't play with me.
Γιατί τι θα δείξουμε στους εξωγήινους όταν έρθουν στον πλανήτη μας? Διότι θέλουμε το σπίτι μας να είναι καθαρό. Γιατί όταν έρθουν οι εξωγήινοι, τι θα τους πούμε?